Να μετακινηθείτε κάτω, να μπορέσουν οι ιερείς να αρχίσουν την ακολουθία. Είμαστε, κυρίες και κύριοι, σε απευθεία σύνδεση με την Αγία Τριάδα Λεμεσού, όπου βρίσκεται σε εξέλιξη η κηδεία των δύο διδήμων ηρώων του Μίλτου και του Χρήστου Χριστοφόρου. Μέσα σε χειροκροτήματα και φωνές άξιοι, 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 ήρωες, ήρωες, ήρωες. Το άσπρο, μας είπε η Σωτηρούλα Χριστοφίδου προηγουμένως, έχει γίνει πια το χρώμα του πένθους. Στα άσπρα, οι ναύτες παρόντες στην κηδεία των φίλων, συντρόφων, συναγωνιστών τους. Ελληνική σημαία, κυπριακή σημαία και η σημαία του σωματείου που αγαπούσε. Την τοποθέτησε του Ονιός να συντροφεύει στο μεγάλο ταξίδι.